Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Fishing Tackle. Σήμερα έχουμε ένα mega unboxing και με την ευκαιρία έχουμε και μια πάρα πολύ όμορφη συνεργασία του fishingtackle.gr με την εταιρεία Hookit, το φίλο μου τον Βαγγέλη, με τον οποίο θα σας αναδείξουμε δύο πάρα πολύ δυνατές εταιρείες, την Bulzen και τη Relix, και όχι μόνο, καθώς και τα πλανάκια τα ZK. Γενικά πολύ ωραία και πρωτότυπα πράγματα. Είναι ένα ταξίδι το οποίο εννοείται ότι σας θέλουμε δίπλα μας, εννοείται ότι θέλουμε να το στηρίξετε, αλλά παιδιά, πραγματικά σας μιλάω, έχει πάρα πολύ όμορφα καλούδια. Σήμερα μου έχει φτιάξει όλη αυτή την κούτα που βλέπετε για να τη δείξουμε εδώ στο κανάλι, να την παρουσιάσουμε. Δεν θα είμαι αναλυτικός για το κάθε κωδικό που θα δούμε στο συγκεκριμένο βίντεο. Θα υπάρξουν μετέπειτα βιντεάκια τα οποία θα μιλάμε για το κάθε ένα προϊόν που θα δούμε αναλυτικά και ξεχωριστά, έτσι ώστε να δώσουμε τον χρόνο που αρμόζει και να αναλύσουμε όσο γίνεται τα συγκεκριμένα προϊόντα. Να με ρωτήσετε και εσείς αν θέλετε κάτι, τι απορίες έχετε. Εγώ γνωρίζετε πως είμαι λάτρης των πρωτότυπων ιδεών και εννοείται και προϊόντων. Μιλάμε, το θέμα είναι τέρας. Τα προϊόντα είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, αυτά είναι λίγα καλάμια, μια και λέτε ότι δεν έχουμε στόκ και διάφορα τέτοια πράγματα. Και εδώ καλάμι έχει. Παιδιά, έχει πάρα πολύ ζέστη γενικά. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποια λιματάκια και εδώ έχουμε κάποιους μηχανισμούς με τους οποίους θα ξεκινήσω και με αυτούς λογικά να πάρω το κουτί από εδώ, γιατί πραγματικά είναι θεόρατο. Λοιπόν, είμαστε ok, πιστεύω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τους μηχανισμούς. Είναι της εταιρείας Bulzen. Με το Zanaetsu, τον CX 800PG. Εντάξει, είναι ένα λιλιπούτιο μηχανάκι, πανάλαφρο, δηλαδή πάρτε μάτι το 800 πόσο είναι. Παιδιά, εννοείται, εντάξει, βιδωτή μανιβέλα και τα λοιπά. Το 800 είναι μόλις 158 γραμμάρια. Άντε γεια, θα γίνει πόλεμος. Τιμούλες και όλα αυτά θα τα δείτε στο e-shop μας. Τα καλάμια μέχρι αύριο θα έχουν περαστεί όλα. Οι μηχανισμοί είναι ήδη περασμένοι. Πάμε να δούμε τον Tomahawk, το 500 το mini. Εννοείται τώρα πως ο Zanaetsu, ο Zantetsu 800 βγαίνει μέχρι και 5.000, έτσι. Δεν είναι μόνο το 800 που βλέπετε. Απλά έχουμε δειγματίσει λίγο για να δούμε λίγο τα προϊόντα. Και αυτός πολύ ωραίος μηχανισμός, ο Tomahawk ο Mini, ο 500. Πραγματικά, εντάξει, είναι πολύ μικρά τα μηχανάκια, ρε. Κοιτάξτε ένα 500 τώρα, ομορφιά. Και αυτό βιδωτή μανιβέλα. Και ακούστε γραμμαριάκια σε αυτό, να πάθετε σοκ.
160 γραμμάρια. Και βγαίνει και 800 αυτό στα 170 γραμμάρια. Χαγιούγκα, πώς λέγεται αυτό, το 800. Και βγαίνει και χιλιάρι, από ό,τι βλέπω, βγαίνει και διχίλιαρο, βγαίνει και τριχίλιαρο και 4 και 5.000, το 800 και βάση περιπτώσει δεν γράφει γραμμάρια. Λοιπόν, δεν μπορώ να δω πόσο ζυγίζει τώρα ο μηχανισμός, πάντως και αυτός ας πούμε για παράδειγμα είναι λίγο πιο μεγάλος από τα υπόλοιπα μηχανάκια που είδαμε. Βέβαια 800 μιλάμε, έτσι τίποτα. Και αυτό μικρό είναι. Σε σύγκριση με τα δύο προηγούμενα είναι λίγο πιο μεγάλο σαν μηχανάκι. Πολύ ωραίο φινίρισμα. Πολύ ωραία φρενάκια έχουν. Σας είπα, έχουμε δρόμο μπροστά μας, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Δεν θα κάτσω σε αυτό το βίντεο, αυτό τώρα κάνουμε ένα unboxing όπως θα το έκανα εγώ μόνος μου. Απλά αντί να το κάνω μόνος μου, σας έχω παρέα, ώστε να δείτε, έχω πεθάνει στη ζέστη, ώστε να δείτε κι εσείς έτσι σαν πρώτη ματιά την αντίδρασή μου, ρε παιδί μου. Ωραία. Λοιπόν, τι να έχει εδώ τώρα μέσα. Ωραία φίλε, πες μου τι έβαλε το μονοκόμματο. Πω, το Ζαντζέτσο το μονοκόμματο έβαλε. Πω. Θα αρρωστήσετε. Θα αρρωστήσετε. Τι γίνεται, γιατί δεν βγαίνει. Παιδιά, είναι μονοκόμματο αυτό. Ένας τελεχός. Τι να πούμε τώρα, εντάξει. 2.8 είναι. Εντάξει, είναι απίστευτο καλάμι. Έχει πάρα πολύ λεπτομέρεια, δηλαδή είναι κρίμα να μην σας τα δείχνω αναλυτικά. Από την άλλη, είναι πάρα πολλά τα προϊόντα, θα τα δούμε, σας υπόσχομαι σε το κάθε ένα σε βιντεάκι ξεχωριστό, γιατί το αξίζει πραγματικά. Εδώ μιλάμε, είναι ένα tubular καλάμι, από ό,τι μπορώ να καταλάβω. Είναι UL και είναι και limited edition. Θα το αφήσω εδώ και θα το βάλω μετά στη θήκη. Πολύ ωραίο καλάμι. Πάρα πολύ ωραίο καλάμι. Πάρα πολύ ωραίο καλάμι, μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχει και δυο νηματάκια και ένα παράμανο. Οκ. Και εδώ, αν θυμάμαι καλά, από ό,τι μου έχει πει, μαζί με τα νήματα της Relix πηγαίνει και το παράμανο δώρο. Οκ, P04 είναι αυτό. Οχτάκλωνο. Οκ, ωραίο. Δεν είναι κακό, πολύ ωραίο είναι. Πάμε στο κυρίως θέμα. Έχουμε μπόλικα καλάμια να δούμε.
Βάγκο, τι μου έχεις κάνει εδώ πέρα ρε φίλε, γιατί μου τα έχεις τυλίξει τόσο πολύ να πούμε και δεν κρατιέμαι. Εντάξει. Λοιπόν, από πού θα αρχίσουμε? Μα φυσικά από το καπούγκ, το οποίο υπάρχει 1, 2, 3, 4, 5 καλαμάκια καπούγκ, 6 καλαμάκια καπούγκ. Ζαντέτσου έχουμε εδώ, γκάνκεκ έχουμε, ζαντέτσου, καπούγκ 10-30, έχουμε ρέλιξ, σε λεπτάκι παιδιά, καπούγκ κι άλλο έχει εδώ 15-40, έχουμε ρέλιξ, λοιπόν, εγώ λέω να ξεκινήσω, με τι να ξεκινήσω τώρα ρε, με έχεις μπλοκάρει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα ρέλιξ. Τα ρέλιξ, όλα ρέλιξ, έτσι κι αλλιώς, έχει και τα μπάνζερ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω, που είναι το κοντουλικό αυτό εδώ, ξεκινήσω με αυτό εδώ, γκάνκεκ λέγεται το καλαμάκι. Εντάξει, είναι μισό έως 5 γραμμάρια. Δεν ξέρω αν περνάει από την κάμερα τίποτα τώρα. Τρομερά πολύ όμορφο καλάμι. Ρε φίλε, είναι και το γκουλάρ. Και όμως παιδιά πρέπει να είναι tubular αυτό το καλαμάκι, όχι πρέπει, είναι σίγουρα tubular. Θα σας δείξω άλλα 3 καλάμια, γιατί πραγματικά το βίντεο θα βγει 1 ώρα. Θα σας δείξω άλλα 3 καλάμια, σίγουρα ένα καπούγκ, σίγουρα, το οποίο υπάρχει σε πάρα πολλά casting weight με το Χριστίδη, σίγουρα ένα καπούγκ και σίγουρα είναι γκάνκεκ, σιλκ, άτζι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το καπούγκ. Λοιπόν, να δούμε το καπούγκ. Πω καλά, άντε γεια. Άντε γεια. Τρομερό καλάμι. Είναι πανέμορφο καλάμι, παιδιά, είναι πραγματικά πολύ ωραίο καλάμι. Αλλά, εντάξει. Είναι πραγματικά όμορφο καλάμι, έτσι. Πραγματικά όμορφο καλάμι. Δεν το πιστεύω. Πάρα πολύ όμορφο καλάμι. Ένα 8, tubular είναι και αυτό.
Έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ, τα περίμενα πώς και πώς να μου έρθουνε, τα είχα δει, τα είχα ψάξει, τα έχω μελετήσει, τα καλάμια, τα έχω ξεψαχνίσει. Είναι πραγματικά καλύτερα από ό,τι περίμενα, σίγουρα. Ξέρω ότι αυτό το βίντεο τώρα δεν μπορεί να σας δώσει να καταλάβετε στο 100% το τι γίνεται, αλλά θα σας ζητήσω λίγο υπομονή να τα περάσω όλα στο e-shop. Εντάξει, είναι πραγματικά όμορφα τα καλάμια, ρε παιδί μου. Αυτό είναι 2.10 ας πούμε και είναι εντάξει, με Fuji βάσεις πάνω και ξέρω εγώ, εντάξει. Και πάνω απ' όλα δεν κοστίζουν μια περιουσία, έτσι, είναι αρκετά οικονομικά. Για αυτά που σου προσφέρουν είναι αρκετά οικονομικά και προσβάσιμα για όλους μας. Έχουν Fuji οδηγούς, εννοείται. Και δεν το λέω απλά, υπάρχει και ταμπελάκι πάνω εδώ. Τα έχω μπερδέψει, δεν ξέρω τι να Δεν ξέρω τι να δούμε και ένα Bulzer τώρα. Το Zatensu. Αυτό τα αγγλικά μου είναι κορυφαία. Μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, εντάξει. Ξεκολλάτε. Ωραία φίλε, τώρα πλάκα μας κάνει. Τι έχω ανοίξει, εγώ έχω ανοίξει το 1.4, φανταστείτε τώρα. Πάρτε ένα κοντινό εδώ αν κάτι μπορεί να φανεί, ξέρω εγώ, αν πιάνει τίποτα. Είναι κόσμημα. Δεν έχω πει πάρα πολλά πράγματα σε αυτό το βίντεο, αλλά πραγματικά είναι η πρώτη μου αντίδραση. Δεν τα έχω ανοίξει, παιδιά, τα ανοίξα μπροστά σας. Σας λέω, τα έχω δει, τα καλάμια, τα γνωρίζω δηλαδή οπτικά και τεχνικά χαρακτηριστικά κτλ. Αλλά από κοντά ήθελα να τα δω, να δω τι είναι και τι δεν είναι. Κάτσε να δούμε και αυτό, άντε. Λέω όλο θα σταματήσω, αλλά δεν σταματάω. Λοιπόν, τελευταίο καλαμάκι που βλέπουμε. Και τα υπόλοιπα θα σας τα δείχνω σε κάθε ένα βιντεάκι ξεχωριστά, γιατί αξίζει το... Από 4.18 το συγκεκριμένο. Τι έχεις κάνει ρε Βάγκα εκεί πέρα, μπράβο ρε Μάγκα, μπράβο. Μπράβο ρε φίλε, πολύ ωραία καλάμια ρε φίλε, πάρα πολύ ωραία καλάμια. Πολύ όμορφα καλάμια και πολύ ποιοτικά καλάμια, φαίνονται, είναι τρομερά. Σας λέω όλα με Fuji οδηγούς. Πολύ ωραίο φινίρισμα τα καλάμια, πολύ ωραίες βέργες φαίνονται. Εννοείται ότι θα τα ψαρέψουμε όλα. Πολύ ωραία δεσίματα εδώ, κοιτάξτε τώρα εδώ να δείτε δεσιματάκια εδώ που έχουν κάνει οι μάγκες, δηλαδή ημερακλίδικα πράγματα, πολύ ωραία. Πολύ ωραία πραγματάκια, μπράβο. 4.18 είναι το συγκεκριμένο. Πώς λέγεται, Gesto Mostretto, νομίζω έτσι είναι. Μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Παιδιά, αυτό ήταν το unboxing. Δεν θα συνεχίσω άλλο. Δεν θα δείξω κάτι άλλο σήμερα. Θα τα κρατήσω τα υπόλοιπα να τα δω μόνος μου. Ξαναλέω, ξεκινάει ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Πήρατε μια πολύ μικρή γεύση από το τι θα ακολουθήσει.
Θέλω να μείνετε συντονισμένοι, θέλω όσο το δυνατόν να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Είναι μια προσπάθεια η οποία αξίζει πραγματικά. Και έρχονται πολύ ωραία πραγματάκια. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, από Relix, Bulzen και εμένα και Φυσιμητάκλη, εύχομαι καλές θάλασσες, καλές εξορμήσεις, πάντα με προσοχή και σεβασμό, και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα, παιδιά. Σύντομα θα έχουμε το πρώτο review αναλυτικό για κάποιο προϊόν κτλ. Και για τα καλάμια θα τα περάσουμε όλα ένα-ένα, θα τα κατηγοριοποιήσουμε, θα τα κάνουμε πιο αναλυτικά. Σήμερα είπαμε ήταν ένα unboxing, γρήγορο, βλέπετε έχω στάξει. Παρόλα αυτά άξιζε για μένα 100% τον κόπο. Όποιος έκατσε και είδε αυτό το βίντεο, ελπίζω να το απόλαυσε. Δεν είπα και πάρα πολλά, είχα χαζέψει και εγώ ο ίδιος με τα προϊόντα. Πραγματικά γελάω, έχω ένα χαμόγελο ρε παιδί μου πολύ περίεργο, αλλά πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί. Πραγματικά. Μπράβο. Λοιπόν, χαιρετώ. Να είστε καλά.